Για πες Στεφανάκη. Που λέτε παιδιά, του Λουβά ήμανε εκεί με το παπάκι και έπιναν μπύρες. Από εκεί από δίπλα από το αυτοκινητοδρόμιο να ούμε, με παίρνουν τηλέφωνο, με λένε, έλα θέλεις τη βαρύση στο Σουμάχερ κόντρα. Παίρνω κι εγώ που λες του παπί, πηγαίνω κατευθείαν εκεί στο Σουμάχερ. Του λέω τι είναι ρε, λέει θα με βάλεις κόντρα. Θα σε βάλω του λέω. Ποια είναι. Ξεκινάμε που λες, εγώ με το παπί αυτός εκεί με τη Φιράρι, ξεκινάμε να πούμε, πάει ο Σουμάχερ 100. 99 εγώ με το παπί. 180 Σουμάχερ, 170 εγώ. 250 ο Σουμάχερ, 240 εγώ. Περπατάμε στη λέω δίπλα, φανάρι με φανάρι είμαστε με το Σουμάχερ. 200 ο Σουμάχερ θα δίνει, 299 εγώ με το παπί. Εκεί πέρα που λες να πούμε στην 25η στροφή που δίνει μια ο Σουμάχερ και πάει 400. Τι είναι αυτό. Δεν μπαίνει η Δευτέρα ρε φίλε.